Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα εδώ από την Κωνσταντινούπολη στο στάδιο Imam Baldi. Όλα έτοιμα να ξεκινήσουν για το απόψινό ντέρμπι. Οι παίχτες βγαίνουν από τη φυσούνα και εδώ να το αστέρι της ομάδας. Νάτος ο πρωθυπουργός, ο αρχηγός, ο σουλτάνος της μπάλας, ο κουμπάρος του Κώστα Καραμανλή. Ρετζεπ Ταγιπ Ερντογάν! Χαίρετε τα πλήθη που κατέκλυσαν το στάδιο Imam Baldi. Με αυτό το μουστάκι είναι ξεκάθαρο πως ο Σουλτάνος θέλει να αποδώσει φόρο τιμή στον Νίκο Τιαντάκη. Μεγάλος παίκτης, Αντρέα, μεγάλος παίκτης. Πράγματι, και να το παιχνίδι αρχίζει. Πολύ καλή πάσα εκεί και μπαίνει μόνος του τέταρτο πλασά γκολ. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Σκύψανε. Ναι, κυρίες και κύριοι, είναι φοβερό. Δύο μαχητικά σηκώνονται έξανα να πανηγυρίσουν πάνω από το καθονίσι. Εκπληκτικό γκολ. Σε εκπληκτική φόρμα εδώ ο Ερντογάν. Πράγματι. Πίσω στον αγώνα τώρα. Χάνει την μπάλα εκεί. Κανένα offside. Για να δούμε ένα γρήγορο replay. Ναι, κανένα offside. Τι λες, Γιάννη? Ωραίος καιρός, Αντρέα, ωραίος καιρός. Τέλος πάντων, πίσω στη φάση. Το ψηλό κρεμαστό σου. Την μπάλα στα δίχτυα. 2-0. Κι άλλα δύο μαχητικά απογειώνονται και πάνε για Καστελόριζο. Πουτάνα όλα. Εκπληκτικό γκολ. Με τη φορά που έχει πάρει ο Ερντογάν σήμερα, Γιάννη, μέχρι να τελειώσει ο αγώνας θα μας έχει πάρει το μισό Αιγαίο. Κανόνι, Αντρέα. Έληξε! Ευτυχώς, Αντρέα, έληξε να μας μείνει κανένα νησί απόψε. Παναγία μου, επιτέλους, έληξε, εκπληκτικό. Από όλους εμάς, ευχές για ένα όμορφο βράδυ, να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ.